Γεια σας, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Καλλινοκάναλο. Ναι, καλά άκουσες. Καλλινοκάναλο είπα. Εγώ είμαι η Καλίνα, είμαι 21 χρονών, ζω στη Θεσσαλονίκη. Το χόμπι μου μάλλον θα πω ότι είναι το μακιγιάζ. Είμαι αισθητικός και θα σας πω 5 πράγματα για μένα. Το αγαπημένο μου φαγητό είναι οι μπάμιες. Ναι, οι μπάμιες είναι, κανένας δεν με πλήρωσε να το πω. Λατρεύω το μακιγιάζ. Είμαι πάρα πολύ καταναλωτική. Ψωνίζω συνέχεια, ειδικά καλλιτικά και παλέτες. Όλοι με φωνάζουν. Η τσάντα μου και η ντουλάπα μου είναι πάντα ασημάζευτες. Νιώθω ντροπή γι' αυτό. Και επίσης αποφύτησα από το καλλιτεχνικό σχολείο. Και όταν ήμουν μικρή ήθελα να γίνει ηθοποιός. Αυτά. Λοιπόν, σήμερα σας έχω κάτι πολύ trend, high trend. Σε αυτό το κανάλι γενικά θα βλέπουμε αρκετό beauty, αρκετό μακιγιάζ, αλλά γιατί όχι και vlog, γιατί όχι και κάτι άλλο, ό,τι μου ζητήσετε. Ό,τι μου ζητήσετε θα προσπαθήσω να το κάνω και ελπίζω να συνεχίσετε να με παρακολουθείτε. Λοιπόν, σήμερα σας έχω brunch challenge, δηλαδή θα μετατρέψω τον εαυτό μου σε μια μπράτς κούκλα. Έχω επιλέξει μια συγκεκριμένη. Είναι αυτή εδώ, η όμορφη κουκλίτσα. Θα γίνω εγώ αυτή, έτσι όπως τη βλέπετε. Πάμε να δούμε πώς γίνεται αυτό. Αφού ξεδόψα το πρόσωπό μου, είμαι έτοιμη για να ξεκινήσω. Θα χρησιμοποιήσω από Maybelline το Fit Me. Δεν είναι στην απόχρωσή μου όπως βλέπουμε. Δεν πειράζει. Αλείφουμε καλά και στο λαιμό, κατεβάζουμε μέχρι κάτω. Κάνουμε φρυδάκια, θα χρησιμοποιήσω ουχού κόλλα. Θα λείψω καλά και λίγο με το δαχτυλάκι μου για να πάει σε όλα τα σημεία. Και θα προσθέσω κερί από κριολάν. Θα κάνω μια μπαλίτσα στο χέρι μου για να το μαλακώσω και μετά θα λείψω καλά. Για να πιάσουμε κάθε τριχούλα. Μετά από γκάμα θα χρησιμοποιήσουμε την άσπρη πάστα για να καλύψουμε το χρώμα των φρυδιών. Καλύπτεται αρκετά καλά. Βάζουμε σκούρη απόχρωση από την παλέτα της Κριολάν. Κάνουμε ένα blending για να ενωθούν όλα τα χρώματα μαζί. Το ένα φρύδι μου καλύφθηκε αρκετά καλά, το άλλο όχι και τόσο. Πάμε να βάλουμε πουδρίτσα. Πάλι από Κριολάν. Maybelline θα χρησιμοποιήσω το light liner στην απόχρωση white. Και θα σχηματίσω από κάτω τα μάτια, στην ουσία για να φτιάξω το σχήμα μου, για να μην βγω έξω από τις γραμμές μου αργότερα. Κάνω και τη γωνία μπροστά. Με ένα μαντιλάκι παίρνω και ξεβάφω την εσωτερική πλευρά των ματιών για να σχηματίσω τις κόρες. Έχω φτιάξει το ένα μου μάτι και πάμε να συνεχίσουμε στην ίριδα του άλλου ματιού. Με το γαλάζιο χρώμα θα πάρω και θα φτιάξω την ίριδα. Έβαψα λίγο την πλεφαρίδα μου. Αυτό θα το ξανοίξουμε αργότερα, το χρώμα, όπως βλέπουμε από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, θα φτιάξουμε την κόρη του ματιού με μαύρο χρώμα. Με άσπρο χρώμα ξανοίγουμε λίγο το χρώμα μας, το μπλε, το γαλάζιο. Και κάνουμε λεπτές γραμμουλίτσες για να μοιάζει με μάτι. Παίρνουμε και βάζουμε μία τελεία στο μάτι για να κάνει τη γυαλάδα που έχει η μπράτς μες στο μάτι της. Και βάφουμε το άσπρο μέρος του ματιού που δεν έχω ιδέα πώς λέγεται. Θα βάλω και λίγο πράσινες πιτσιγιές γιατί η δικιά μου μπράτς έχει πράσινο. Εσείς μπορείτε να διαλέξετε όποια θέλετε. Έχω και στο προφίλ μου στο Instagram αν θέλετε να δείτε και κάποια άλλη πρόταση. Μέλητε τις adults της Huda Beauty από την Best Απόχρωση. Θα χρησιμοποιήσω σαν primer. Και από την παλέτα του James Charles θα χρησιμοποιήσω την απόχρωση Canvas για να ματάρω την επιφάνειά μου. Και αμέσως μετά συνεχίζω με την Go to James. Είναι η πορτοκαλί απόχρωση. Μπλεντάρω καλά μέχρι πάνω στο φρύδι. Το φρύδι υποτίθεται πως είναι μάτι αυτή τη στιγμή, άσχετα που δεν έχεις βυστεί καλά, μην το βλέπεις έτσι.
και μέχρι μπροστά, γιατί μέχρι εκεί είναι το μάτι μας, και πάω να βάλω το No Beans, είναι μια καφέ απόχρωση, την οποία θα μπλεντάρω καλά μαζί με το πορτοκαλί μου μέχρι απάνω και εκείνη. Πάμε να βάλουμε την πιο σκούρη απόχρωση που είναι η Benny. Είναι σχεδόν μαύρο καφέ, θα το ονομάσω. Ωραία, και έγινε ένα τέλειο blending. Και από Huda Beauty της Melted Shadows θα βάλουμε την πορτοκαλί απόχρωση που είναι έτσι γλιτερωτή. Και το eyeliner μας, που δυσκολεύει όλες τις γυναίκες. Πάμε να κάνουμε contouring, γιατί η Bridget έχει έντονο ζυγωματικό και λεπτοκαμωμένη μυτούλα. Πάμε να δώσουμε λίγο ένταση με ένα καφέ μολυβάκι κάτω από τα μάτια, να ζωγραφίσουμε τις βλεφαριδούλες μας με ένα μαύρο χρώμα πάνω και κάτω. Θα κάνουμε μια ελίτσα όπως έχει η δικιά μου μπράτς, και τα φρυδάκια μας, που είναι το πιο δύσκολο κομμάτι της Maybelline, με το Tattoo Brow Pomade. Από Maybelline θα χρησιμοποιήσω το Fit Me, είναι η απόχρωση 53, είναι ρουζ, είναι εξαιρετικό. Πάμε να βάλουμε highlight, είναι η απόχρωση Ring Light από την παλέτα του James Charles. Και από Maybelline το Lasting Drama Carbonate Matte, στην απόχρωση Carbon Black. Και βάφουμε τα χυλάκια μας, κάνουμε το εξωτερικό περίγραμμα. Πάμε να γεμίσουμε. Και θα κάνουμε λεπτές γωνιούλες όπως έχουν τα χείλια της Bratz στο πάνω μέρος των χιλιών, για να τα κάνουμε πιο αληθοφανή. Βάζουμε και τη μασκαρίτσα μας για τελειωτικό βήμα και είναι έτοιμο! Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Εάν σας άρεσε, πατήστε like από κάτω, αφήστε μου ένα σχόλιο, εννοείται να μου πείτε τι θέλετε να δείτε από μένα για το μακιγιάζ και να μου πείτε τις ιδέες σας και να μου πείτε τις απορίες σας και να μου πείτε τα πάντα. Τα πάντα κάτω από τα σχόλια, θα σας τα απαντήσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, αν σας αρέσει να με βλέπετε, κάντε subscribe στο κανάλι μου. Φιλάκια πολλά!